συντήρησης, στερέωσης και στη συνέχεια θα σας μιλήσει και ο Εγγλέζος για όλα τα μέτρα, τα υποστηρικτικά που χρειαστήκαμε από ένα σημείο και μετά. Και εδώ είμαστε ακόμη στον πρώτο χώρο και το πρώτο άνοιγμα, 1,67, πρώτο και δεύτερο άνοιγμα, χωρίς πόρτες, είναι διαφραγματική τείχη, οι οποίοι προστατεύονταν μπροστά από τείχους χάρισης. Εδώ είναι με το στέγαστρο. Την πρώτη δουλειά που κάναμε ήταν να προστατευτεί το μνημείο από τις καιρικές συνθήκες με ένα στέγαστρο, όπως και εσωτερικά να γίνουν υποστηλωτικές εργασίες και στερεωτικές που θα σας μιλήσει ο συνάδελφος ο Δημήτρης ο Εγγλέζος. Είχαμε τύχει να έχουμε και καλό μηχανικό, όπως και όλους τους άλλους συνεργάτες μας. Και εδώ συνεχίζουμε τώρα στο δεύτερο χώρο, είναι με τα διάφορα στερεωτικά έργα. Στο δεύτερο χώρο έχουμε ένα καταπληκτικό επιστήλιο με ανάλυτους πρότυπες. Έχουμε το δάπεδο, το οποίο είναι μαρμαροθέτημα, παρόμοια έχουμε και από άλλα μέρη της Μακεδονίας, της Αίγαιας έχουμε. Και πάμε τώρα στο τμήμα με τις καριάτιδες, που είναι ακριβώς κάτω από το μαρμάρινο επιστήλιο. Έχω να πω ότι το μαρμάρινο επιστήλιο σώζει λεπτομέρειες ίδιες με τα γύσα του περιβόλου στο επάνω μέρος του. Αν φαίνονται εδώ να σας δείξω. Στο επάνω μέρος βλέπετε ότι υπάρχει το γύσο, το οποίο είναι ακριβώς μικρογραφία του περιβόλου. Πρέπει να τονίσω από την αρχή ότι όλο το μνημείο είναι με μάρμαρο, είναι μικρογραφία του περιβόλου στην κατασκευή. Έχουμε ίδια εξαιρετική τέχνη. Εκτός από το πρώτο χώρο που έχουμε στην είσοδο το στούκο, που είναι πάλι όμως αναπαράσταση του περιβόλου. Και συνεχίζουμε πάλι. Λοιπόν, είμαστε τώρα στις Καριάτιδες. Η ανασκαφή έγινε με μεγάλη προσοχή, κρατήθηκαν τα ανασκαφικά στρώματα. Υπήρχε, θα δείτε και πιο πέρα, θα σας δείξουμε αναλυτικά εικόνες. Όπως βλέπετε, ένα δοκάρι είναι πεσμένο μπροστά στο πρόσωπο της μίας Καριάτιδας, της δεξιάς. Αυτό να σκεφτείτε ότι ήταν μέσα στην επίχωση και όλοι οι χώροι ήταν με επίχωση άμμου. Μέσα στην άμμο αυτή, στα χώματα, βρέθηκε και αυτό το δοκάρι, το οποίο πέφτοντας κατέστρεψε το πρόσωπο της μιας Καριάτιδας. Εδώ έχουμε τις δύο Καριάτιδες και με την υποστήλωσή τους αμέσως, γιατί είχαμε προβλήματα στήριξης. Και ακριβώς πίσω βλέπετε τα στρώματα τα ανασκαφικά, τα οποία τα τηρήσαμε με ευλάβεια, προχωρήσαμε σιγά σιγά. Σκεφτείτε ότι οι χώροι έχουν ύψος 3 μέτρα, το πλάτος είναι 4,5 μέτρα και ήταν καλυμμένοι με επίχωση. 6 μέτρα είναι το ύψος. Από εκεί και πέρα το πλάτος είναι 4,5 και έχουν καλυφθεί με χώμα στο ύψος των περίπου 4,5 μέτρων ύψους. Όλο αυτό το χώμα αφαιρέθηκε με μεγάλη προσοχή, κατά στρώματα. Υπήρχαν άλλα στρώματα που ήταν περισσότερο αργυλώδη και άλλα περισσότερα άμμο. Όλα αυτά τα ακολουθήσαμε με μεγάλη προσοχή. Βλέπετε εδώ, όπως αρχίζουν να φαίνονται οι Καριάτιδες, τα δύο χέρια εσωτερικά και εξωτερικά βέβαια δεν σώζονται, θα δείτε μετά. Υπάρχει μπροστά ο τοίχος κράτησης. Το βλέπετε καλύτερα εδώ. Εδώ είναι όλη η ομάδα που δουλεύουν, οι εργάτες της ανασκαφής. Έχουμε ένα πολύ καλό επιτελείο. Και εδώ έχουμε το σκίτσο του Μιχάλη του Λεφατζή, που είναι για τους 3 πρώτους χώρους.
ανασκεπασμένη μέχρι το ύψος του επιστηλίου επάνω και βέβαια μέχρι το ύψος που πατούσαν οι σφίγγες. Αφαιρέθηκε το χώμα και αφαιρέθηκε ισοδύναμα, γιατί υπήρχε πρόβλημα, επειδή υπάρχουν 3 διαφραγματικοί τοίχοι, να μην συμβεί κάποιο ατύχημα. Παράλληλα γινόταν η στερέωση, όπως θα σας εξηγήσει και ο εγγλέζος ο Δημήτρης, και έγιναν όλα με μεγάλη προσοχή. Ο δεύτερος διαφραγματικός τοίχος που βλέπετε μπροστά στις καριάτιδες αφαιρέθηκε και αυτός με πολύ μεγάλη προσοχή. Και φτάσαμε, εδώ έχουμε από τις καριάτιδες, είναι καταπληκτικά έργα, μπορείτε να τα δείτε και να τα απολαύσετε. Εμείς συγκινηθήκαμε πραγματικά όταν τα είδαμε μπροστά μας. Εδώ, σιγά σιγά, αφού